Σε μια χώρα την οποία έχει γονατίσει η οικονομική κρίση, μια Ελλάδα που έχει φτάσει στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, αναμφίβολα γεννιούνται νέες αρετές στους πολίτες της, των οποίων η καθημερινότητα έχει μετατραπεί σε επιβίωση. Μία από αυτές ονομάζεται αλληλεγγύη. Πώς σου φαίνεται η δράση του περιοδικού σχεδίου ως κίνηση αλληλεγγύης? Δεν ήξερα τίποτα γι' αυτό, προτού έρθω να εργαστώ εδώ πέρα. Οπότε όταν ήρθα σε επαφή, ένιωσα ότι είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο προς τον συνάνθρωπό μας, ειδικά αυτή την εποχή που όλα γύρω μας τρομάζουν, ειδικά εμάς τους νέους. Οπότε είναι ένας καφές, να περιμένει κάποιον άνθρωπο που έχει αυτή την ανάγκη να πιει ένα καφεδάκι ή εδώ ή έξω να τον πάρει μαζί του, ήταν κάτι πολύ όμορφο. Ας μην πάμε μακριά. Οι απλές καθημερινές απολαύσεις είναι αυτές που πρέπει να εκτιμάμε περισσότερο από όλες. Ο καθένας από τη δικιά του την πλευρά θα πρέπει να προσφέρει αυτό που μπορεί για να δίνουμε στους ανθρώπους, πέρα από τον καφέ, ας πούμε, στους ανθρώπους που έρχονται και πίνουν τον καφέ τους εδώ, όχι μόνο αυτό, αλλά και μια κοινωνικοποίηση. Γιατί το να κλείνεσαι μέσα και να μην έχεις τη δυνατότητα να βγεις έξω να πιεις ένα καφέ, αυτό σου δημιουργεί περισσότερα προβλήματα σε ψυχολογικό επίπεδο. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να βγαίνει έξω, ακόμα και αν έχει πρόβλημα, γνωρίζοντας ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα και να κοινωνικοποιείται και να βρίσκει λύσεις, γιατί η λύση είναι έξω. Για το λόγο αυτό, βρήκαμε καφετέρειες στην καρδιά της Αθήνας, οι οποίες υλοποιούν την ιδέα που γεννήθηκε και στη χώρα μας μέσω του περιοδικού Σχεδία. Η ιδέα αυτή έχει ξεκινήσει εδώ και δεκαετίες από το εξωτερικό και ονομάζεται «Ένας καφές σε περιμένει». Σε έχει προσεγγίσει κόσμος προκειμένου να ενημερωθεί για αυτή τη δράση? Ναι, με έχει προσεγγίσει, με έχει ρωτήσει πώς γίνεται όλο αυτό, ποιος το κινεί και με ρωτάει αν μπορεί να πληρώσει εμένα και μου δίνει 2 ευρώ, τα βάζουμε στην άκρη και έρχεται κάποιος και μου λέει υπάρχει κάποιος καφές που περιμένει. Οπότε εκείνη την ώρα του λέω ναι υπάρχει, μπορείτε να το πάρετε ή έξω ή να καθίσετε εδώ πέρα. Είναι ένα πρόγραμμα αλληλεγγύης που φιλοξενούν αρκετές καφετέρειες σε όλη την Ελλάδα. Στο εν λόγω πρόγραμμα μπορεί να συμμετέχει ο καθένας από εμάς με τον εξής απλό τρόπο. Μπορεί να απολαύσει τον καφέ του με την παρέα του σε κάποια από αυτές τις καφετέρειες και να προπληρώσει ανώνυμα έναν δεύτερο καφέ με κάποια έκπτωση, ώστε αργότερα να καταναλωθεί από κάποιον συμπολίτη μας που ο ίδιος δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να τον πληρώσει. Όταν ένας άνθρωπος δεν έχει καθόλου χρήματα, σίγουρα δεν είναι η πρώτη του ανάγκη ο καφές. Φαντάζομαι είναι κάτι φαγώσιμο παρά ένας καφές. Οπότε είναι μια καλή πράξη και μπορεί να αισθανθεί όμορφα ότι κάποιος άνθρωπος νοιάζεται για εκείνον και του δίνει ένα καφέ έτσι από το ειστέρημά του. Οι δράσεις ανθρωπιάς έχουν αυξηθεί όσο και η ανταπόκριση των πολιτών σε αυτές. Σε περιόδους κρίσης, η συσπήρωση των ανθρώπων, κυρίως που τη βιώνουν, αλλά και αυτών που δεν έχει αγγίξει, είναι ένα από τα κλειδιά που χρειάζονται για να επέλθει ξανά μια υγιής ισορροπία στην καθημερινή ζωή. Υπάρχει κάποιο περιστατικό που σου έχει εντυπωθεί? Είναι λίγο άσχημο. Έρχονται και ζητάνε καφέ και μπορεί να μην υπάρχει και δυστυχώς θα πρέπει να του πω ότι δεν υπάρχει κάποιος καφές να τον περιμένει και ίσως να περάσει λίγο αργότερα ή αύριο. Ας μην αφήνουμε λοιπόν ευκαιρίες αλληλεγγύης να πηγαίνουν χαμένες. Έχουμε αρκετό κόσμο ο οποίος έχει πληρώσει για τη δράση αυτή, έχει κεράσει τον καφέ και αντίστοιχα υπάρχουν και αρκετοί οι οποίοι έρχονται εδώ για να πιούν τον καφέ τους μέσω αυτής της δράσης.